Για πείτε μας τώρα, κύριε Κυρανάκη, τι ακριβώς κάνετε εσείς τώρα, η νεολαία του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, που φαντάζομαι θα κορυφωθεί έτσι και το διάστημα της ελληνικής προεδρίας, το πεντάμινο, εξάμηνο αυτό που έχουμε μπροστά μας. Γιατί είναι ένα μεγάλο ζητούμενο να ανοίξει αγορά εργασίας και ιδιαίτερα για τους νέους. Και όχι βέβαια με αυτά τα ψίχουλα που έχει αποφασίσει να δώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι τίποτα έτσι σε κάθε χώρα. Να εξηγήσουμε καταρχάς τι είναι η νεολαία του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Είναι συμμαχία 55 οργανώσεων νεολαίας από 40 χώρες σε όλη την Ευρώπη, κεντροδεξιών πολιτικών νεολαίων. Είμαστε αυτή τη στιγμή η μεγαλύτερη πολιτική νεολαία στην Ευρώπη και επικεντρωθήκαμε στους τελευταίους 6 μήνες σε αυτή την καμπάνια που αναφέρατε. Άρα μιλάμε και για χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτό βεβαίως. Είναι εξαιρετικά σημαντικό. Και έχουμε φτιάξει μια συμμαχία γύρω από αυτή την καμπάνια αυτή τη στιγμή για την απασχόληση με 3 απλές προτάσεις. Η πρώτη είναι να συνδέσουμε τα φορολογικά κίνητρα με τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας. Να αναφέρω χαρακτηριστικά ότι αυτή τη στιγμή η φορολογία στην Ευρώπη είναι τόσο υψηλή που κατά μέσο όρο, αν μειώναμε τον εταιρικό φόρο για μόνο 2,3%, οι εταιρείες που έχουν έδρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα μπορούσαν να προσλάβουν 2 εκατομμύρια ανθρώπους. Με τον μέσο μισθό, ο οποίος μέσος μισθός αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη είναι στα 27.000 ευρώ ετησίως. Αν όμως δεν υπάρχει αυτό το φορολογικό έσοδο, μήπως το κοινωνικό κράτος της Ευρώπης καταρρεύσει? Θέλω να πω ότι ο Ευρωπαίος πληρώνει περισσότερους φόρους, αλλά από την άλλη έχει ένα σύστημα υγείας, ένα σύστημα παιδείας καθαρά δημόσιο. Γι' αυτό ακριβώς προτείνουμε το εξής. Εμείς προτείνουμε, και αυτό έχει εφαρμογή και στην Ελλάδα, για κάθε επιχείρηση που προσλαμβάνει έναν άνεργο, ο οποίος λαμβάνει επίδομα ανεργίας, ο οποίος κοστίζει λοιπόν στο κράτος επειδή είναι άνεργος, στο τέλος του έτους να λαμβάνει μια φοροελάφρυνση η οποία θα είναι ισοδύναμη με το επίδομα ανεργίας στον ετήσιο βαθμό. Ναι. Οπότε θα είναι αυτό που λέμε win-win. Και λογικό ακούγεται. Είναι win-win. Το κράτος σταματάει να πληρώνει, οι εταιρείες αρχίζουν να προσλαμβάνουν κόσμο με πολύ λιγότερο κόστος, αυτοί οι άνθρωποι θα έχουν δουλειά, θα πληρώσουν ετήσιο φόρο, θα πληρώσουν ΦΠΑ και θα αρχίσουν να καταναλώνουν. Και στο τέλος του έτους, εφόσον το μέτρο είναι επιτυχημένο, εφόσον κριθεί επιτυχημένο, δηλαδή οι άνθρωποι αυτοί έχουν δουλειά, θα δοθεί και αυτή η φοροελάφρυνση, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική για έναν εργοδότη. Τώρα, πού έχετε απευθυνθεί ακριβώς, δηλαδή αυτή η καμπάνια, πού ακριβώς απευθύνεται σε ό,τι αφορά τα όργανα, και θα μας το πει, τα θεσμικά, προκειμένου να κινήσουν κιόλας αυτή την ιστορία? Εμείς αρχίσαμε να κάνουμε θόρυβο, ουσιαστικά πιάνοντας πολιτικούς σε διαδρόμους εκδηλώσεων και παρουσιάζοντάς τους αυτό το πλάνο. Από αυτό το σημείο, μέσα σε ένα μήνα, καταφέραμε να τραβήξουμε την προσοχή, να πάρουμε feedback και να περάσουμε προτάσεις μας στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με τη βοήθεια πολλών ευρωβουλευτών και Ελλήνων, να κάνουμε ένα ραντεβού με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και να πάρουμε στήριξη από πολλούς επιτρόπους, πολλοί εκ των οποίων ήταν χθες και στην Ελλάδα για να στηρίξουν την Προεδρία, και με τη βοήθειά τους και των ηγετών, κυρίως 3 πρωθυπουργών του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, να περάσουμε τις προτάσεις μας στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Με ποιους 3 πρωθυπουργούς έχετε συνομιλήσει ή θα συναντηθήκαμε άτυπα με τον Ιρλανδό Πρωθυπουργό, τον Εντακένη, τον Φιλανδό Πρωθυπουργό Γιύρκη Κατάινεν, που ήταν και μέλος της δικής μας νεολαίας, και τον Έλληνα Πρωθυπουργό, τον κύριο Αντώνη Σαμαρά. Οπότε έχετε τη στήριξη των 3 αυτών πρωθυπουργών. Σιγά σιγά αποκτήσαμε τη στήριξη όλων των πρωθυπουργών του Λαϊκού Κόμματος. Και αυτοί μαζί με τον κύριο Μπαρόζο έφεραν τις προτάσεις στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Αυτό τι σημαίνει? Ότι οι προτεραιότητες, όχι ακριβώς όπως τους ονομάζουμε εμείς στα χαρτιά μας, αλλά σαν προτεραιότητες, δηλαδή να βγάλουμε τη φορολογία από την εργασία, να βάλουμε τις επαγγελματικές δεξιότητες στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και να μηδενίσουμε τη γραφειοκρατία για τις νέες επιχειρήσεις, είναι αυτή τη στιγμή στις αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Την κυρία Μέρκελ θα τη δείτε? Η κυρία Μέρκελ είχε το φάκελο με τις προτάσεις μας στη συνεδρίαση στη Σύνοδο Κορυφής του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος τον Ιούνιο στη Βιέννη. Είχε μπροστά της τις προτάσεις μας και στην έντευξη τύπου ο κύριος Μπαρόζο μαζί με τον τότε πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος ανέφεραν ότι εμείς στηρίζουμε αυτό το πλάνο. Μάλιστα. Μακάρι να ευοδοθεί, γιατί νομίζω ότι στη βάση τους συμφωνούν όχι μόνο από το κόμμα το δικό σας, το οποίο εκπροσωπείτε, αλλά και από τους άλλους σχηματισμούς. Δηλαδή είναι απλά πράγματα. Είναι ένα κανονικό σχέδιο με 1, 2, 3, 4. Και άμεσα εφαρμόσιμο. Και με αριθμούς. Και θα ήθελα να προσθέσω ότι εμείς, σαν οργάνωση νεολαίας, δεν θέλουμε να είμαστε άλλη μια νεολαία που γκρινιάζει και μιζεριάζει. Αλλά να προτείνετε λύσεις. Θέλουμε να πατάμε τα πόδια μας στη γη και να δίνουμε νόημα σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που μπαίνουν στην πολιτική, είναι απογοητευμένοι, θέλουν να κάνουν κάτι, θέλουν να αλλάξουν κάτι και θεωρούν ότι ο χρόνος δεν έχει νόημα. Εμείς τους δίνουμε νόημα και τους λέμε ότι σιγά σιγά με απλά βήματα μπορούμε να περάσουμε αλλαγές, μεταρρυθμίσεις, δηλαδή τις προτάσεις τους να τις περάσουμε σε νομοθετήματα. Κλείνοντας, μια κουβέντα.